Δημάρχου και του Δημοτικού Συμβουλίου Φυλιατών, σας καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση. Η απόψινή τηλεοπτική εκδήλωση για το συντοπίτη μας ποιητή Μιχάλη Γκανά, με αφορμή τη συντριπτική έκδοση των ποιημάτων του Ποίηματα 1978-2012, εντάσσεται σε ένα γενικότερο πλαίσιο εκδηλώσεων που σκοπό έχει να τιμήσει ανθρώπους που προσέφεραν και προσφέρουν με κάθε τρόπο στον τόπο μας. Καλείται στο βήμα ο κύριος Μινώος Παπάς, Δήμαρχος Φυλιατών, για ένα χαιρετισμό. Εγώ αυτό που θέλω να αποκαλύψω κλείνοντας είναι ότι ιδιαίτερα σήμερα, την τραγώδη εποχή που ζούμε, η πνευματική ταγή σαν τον Μιχάλη Γκανά είναι φάρος που μας προσανατολίζει όλους και μας δίνει ιδιαίτερη ελπίδα. Φίλε Μιχάλη, να είσαι πάντα γερός και μέσα από τις εμπνεύσεις σου να μας γεμίσεις καινούργιες δημιουργίες. Ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε. Καλείται στο βήμα η Πρόεδρος του Συνδέσμου Φιλολόγων της Πρωτείας, κυρία Χρυσούλα Αναγνώστη. Ο Μιχάλης Γκανάς είναι σημαντικός όχι μόνο για την αμεσότητα του λόγου του και το πυκνό του ύφος, όχι μόνο για την εκφραστική του τόλμη και τις αδρές εικόνες των στίχων του, αλλά γιατί είναι ο ποιητής της ελληνικής υπαίθρου και των ανθρώπων της, και όχι ο ποιητής του άστεως και του περιβάλλοντος του. Γιατί το ταλέντο του αποδεικνύει περίτρανα αυτό που λέει ο Νικηφόρος Βρετάκος, ότι κατά βάθος η ποίηση είναι μια ανθρώπινη καρδιά φορτωμένη όλο τον κόσμο. Για τον δικό μας Μιχάλη θα μιλήσει ο φιλόλογος αρχαιολόγος κ. Δήμας Όρκας. Για όλα αυτά, αγαπητέ μας Μιχάλη, σε ευχαριστούμε που τιμάς και τον τόπο σου. Και καμαρώνουμε για σένα. Να πούμε πάντα καλά το όνομά σου. Αυτός είναι λοιπόν, φίλες και φίλοι, πατριώτες, ο δικός μας Μιχάλης. Ένας ποιητής χαμηλών τόνων και ήπιου χαρακτήρα, ευαίσθητος και ανθρώπινος. Έτσι κάπως προσπάθησα να το σκιαγραφίσω. Όχι ο ζωγράφος Σωτήρης Όρκας, αλλά ως φιλόλογος Όρκας. Φίλος και παναχωρήσεως. Σας ευχαριστώ. Για το ποιητικό έργο του Μιχάλη Γκανά θα μιλήσει η φιλόλογος καθηγήτρια του Γέλου Φυλιατών, κυρία Βασιλική Νικολάου. Κλείνοντας, αφού ευχαριστήσω τον Δήμο Φυλιατών για την οφειλόμενη από καιρό τιμή στο πρόσωπο του Μιχάλη Γκανά, επιτρέψτε μου να τον ευχαριστήσω δημοσίως για την μεγάλη και ακριβολογώ λέγοντας μεγάλη τιμή που μου έκανε να μιλήσω για το έργο του. Ήταν πόθος παλιός η πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης, αφού όπως και ο ίδιος έχει γράψει, αν είναι να μιλήσει κάποιος, ας πει για την αγάπη. Αυτή την αγάπη προσπαθήσαμε απόψε να φανερώσουμε. Σας ευχαριστώ. Καλείται στο βήμα ο κύριος Χρήστος Παναγόπουλος, δάσκαλος, παλιός μαθητής τίτλος του κύριου Γκανά. Και ο λογοτέχνης έφτασε εδώ που έφτασε χωρίς τη στήριξη κανενός. Με τις δικές του προσπάθειες, το δικό του αγώνα. Και αυτό είναι που τον καταξιώνει και είναι άξιος συγχαρητηρίων και είναι αποδεκτός από όλη την Ελλάδα. Εγώ πάντως θέλω να τον ευχαριστήσω γιατί ακριβώς προσφέρει και ένα εκπαιδευτικό έργο στην νεολαία μας. Φτάνει οι εκπαιδευτικοί μας να έχουν τη δύναμη, το θάρρος, τη γενναιότητα να το αναδείξουν μέσα στις αίθουσες της διδασκαλίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα. Καλώς αναμωθήκαμε. Ήταν πριν 2 χρόνια, 3, που τα λέγαμε με τη Βάσο να κάνουμε κάτι εδώ. Ήρθε ο καιρός του. Δεν είναι καμιά φορά ίσως καλύτερα να φυγεί, είναι καλύτερα. Θέλω να ευχαριστήσω, θέλω να είμαι, αποφύγω τη λέξη των πολιτικών, είμαι βαθύτατα συγκινημένος, αλλά ισχύει απολύτως. Αργότερα θέλω να ξεκινήσω από αυτό το «Ένα μικρό πεζόρι» είναι που θα περιληφθεί σε ένα βιβλίο αργότερα. Ο τίτλος είναι «Ασπρόμαυρη φωτογραφία 48 ετών
που δεν λέει να μεγαλώσει. Είμαστε 3 μαθητές του γυμνασίου, ο Παντελής ο Κουφάλας, ο Γεράσιμος ο Γαγός και εγώ. Με το φοβερό πηλίκιο με την κουκουβάλια. Και οι 3 φοράνε λευκά πουκάμισα. Τολμηρή επιλογή για τις συνθήκες της εποχής. Και γκρι σακάκια του Γεράσιμου ψαροκόκαλου και λίγο ανοιχτό. Το Μιχάλη είναι πιο σκούρο και δείχνει να έχει 2 μικρούς λεκέδες στο δεξί, όπως το φοράει πέτο. Πρέπει να είναι το σακάκι του θείου την Αμερική, που το μεταποίησε ένας ράφτης στο Φιλιάτι, ο Γιώργο Τσατσάβος για τους παλιούς. Μαζί με το παντελόνι, αφού ήταν κουστούμι. Να φοράει τάχα το ίδιο παντελόνι. Στη φωτογραφία δεν ξέρουμε. Ήταν κουστούμι πάντως, το πρώτο κουστούμι της ζωής του. Δηλαδή στο πέτο είναι και αυτές οι εισαγωγές. Το κείμενο αυτό είναι αφιερωμένο στους συμμαθητές και στις μαθήτριες εκείνης της χρονιάς του 1962 και ιδιαίτερα στη μνήμη των αδικαιολογήτως απόντων φίλων και συμμαθητών Παντελή Κουφάλα, Θεόφιλου Σωτηρίου, Βασίλη Ντούρου, Γιώργο Τσότση, Ηλία Καραμπίνα, Ρούλη Μπάκουλη. Πάντως θυμάμαι καλά όλους. Τι να πρωτοτιμηθώ. Τα δάχτυλά της μέσα στα ποτήρια που τάπλωνε και ακούγαμε το τρίξιμο στην πλατεία. Και έβαζε το κεφάλι του στην πόρτα μου γύρις, κυρακώστε να δακόψει κανένα δάχτυλο. Δεν απαντούσε, χαμογέλαγε κι όλο μουρμούριζε στον άντρα, για το ένα και για το άλλο, κι αυτός λεπτός. Αμίλητος και πέρα δόθε, να κόψει αγκουράκι και τυρί, καμιά ρίτσα για το ούζο, και πάνω που έπαιρνε το δύσκολο σερβίρι, πέταγε την κουβέντα του. Και αυτή του τα ρίχνε στις πλάτες λόγια και βλέμματα καρφιά που δεν τον έπιαναν, τρίβοντας τα ποτήρια με μανία, τόσο που ακούγαμε το τρίξιμο από το πούσι του πλατή ως τις κογγέλες. Ήθελα να τη λένε Διονυσία. Ήθελα να έκανε παιδιά σε γλυγόρενα τη συνυφάδα της. Μαζί μπήκαν σε εκείνο το ποτάμι Νοέμβρη μήνα γυρίζοντας από τα χωριά του Βούρκου, ιδρωμένες, ξεθεωμένες από τον ποδαρόδρομο, ζαλωμένες καλαμπόκι. Ένιωσε το νερό να ανεβαίνει σαφίδι στη ζεστή κοιλιά της και να τη σφίγγει, ώσπου άκουσε κάτι να σπάει μέσα της, σαν να μου κόπηκαν 7 κοιλιές άντερα. Γιατροί, παραγιατροί, γυναικολογικά. Έμεινε άκλικη. Τι κάθομαι και λέω. Λόγια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.